28η Συνάντηση Νέων Νάρδας 2024. Από 24 έως 28 Ιουλίου στις Καστανιές του Εύρου με ένα πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Τετάρτη 24 Ιουλίου, το ΚΕΛ, Πάνος Μουζουράκης, Electric Lab. 5η 25 Ιουλίου, DJ The Geors από την Σερβία, DJ Μασκότα από τη Βουλγαρία, DJ Πανθέρα Ενφάρα από την Τουρκία, DJ Nico Sunset από την Ελλάδα. Παρασκευή 26 Ιουλίου, Pix Slugs, 1000 χρόνια, Wasabi. Σάββατο 27 Ιουλίου, Ματούλα Ζαμάνι, Λάβα, Garlics. Και κλείνουμε την Κυριακή 28 Ιουλίου με Μαρσό, Ήδη Αδάμου, Σοφία Μητακίδου και παραδοσιακό γλέντι με τους Ραφαήλ Ιακωβίδη, Κρουστά, Ηρακλή Ψωμαδόπουλο, Καβάλι Φωνή, Γιάννη Κουμή, Γκάιντα Φωνή, Αλέξανδρο Κοκαλίδη, Θρακιώτικη Λύρα και Θάνο Καρακατσιάνη, Ακορντεόν. 28η Συνάντηση Νέων Νάρδας 2024. Από 24 έως 28 Ιουλίου στις Καστανιές του Εύρου. Σας περιμένουμε!